Σε παραλία της Βάρκιζας βρέθηκαν οι Playmate 2009 και όπως ήταν φυσικό συγκέντρωσαν πάνω τους όλα τα βλέμματα των ανδρών. Μία από αυτές μάλιστα συνάντησε και τον έρωτα της ζωής της. Καύσωνα μας είπαν θα έχει, βάλαμε και εμείς το μαγιό μας και κατεβήκαμε στην παραλία για καμιά βουτιά. Είδαμε όμως τις Playmate να παίζουν beach volley και κολλήσαμε. Είμαι λίγο ζουνιάρα. Δεν είμαι κακιά. Νιάου. Βρε δεν πάνε να έχει και 60 βαθμούς. Ο ανδρικός πληθυσμός έλειωσε στην άμμο. Οι άντρες είναι πάντα ωραίο. Κυρίως όταν σε συνοδεύουν σε κάποιο νησί. Εγώ δεν έχω κανονίσει τίποτα δυστυχώς, περιμένω προτάσεις. Ούτε καλό έχεις. Όχι. Αποκλείεται. Ναι, κι όμως. Είσαι μόνη. Μόνη είμαι. Τι θα κάνω. Ανεπίτρεπτο. Σοφία ανέλαβε. Τι φίλη είσαι? Καταρχάς πρέπει να ρωτήσουμε τη δεσποινή σας πασία αν το θέλει μελαχρινό, ξανθό, ανοιχτόχρωμο, σκουρόχρωμο, τι σας αρέσει? Μελαχρινός μου αρέσει. Καλησπέρα παιδιά. Εδώ πέρα η δεσποινή σας πασία του Φεξί από τα Playmate αναζητεί γαμπρό για να πάει διακοπές στο δικό της νησί. Εγώ τις πέταξα το φρέσκο. Θα το φάγε κανένας γλάρος, περαστικός. Έχω την εντύπωση ότι βρήκες τον άντρα της ζωής σου. Και εγώ σίγουρα. Δεν ξέρω. Στο χειμώνα θα πάω Ταϊλάνδη σίγουρα. Ναι. Αυτό την πάρεις μαζί σου λοιπόν. Πρόσκληση. Ωραία. Το καλοκαίρι οικογενειακά, Καλαμάτα. Ορίστε. Και στην οικογένεια θα σε πάει. Τι άλλο θέλεις? Φυσικά. Μπορεί λοιπόν κυρίες και κύριοι, ασπασία το Φεξί να μην πήρε τίτλο στα Καλυστία. Άμα έχεις τέτοιους φίλους, τι τους θέλεις τους εχθρούς? Αλλά βρήκε τον άντρα της ζωής της εδώ πέρα στην παραλία στη Βάρκιζα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και αφήνουμε τη δεσποινή σε ασπασία του Φεξί να απολαύσει τον έρωτα της ζωής της. Πάει κι αυτό. Και το χάγχος. Καμία άλλη επιθυμία? Εγώ παστίτσιο θέλω να φάω τώρα. Τι να σου πω? Παστίτσιο δεν έχουμε. Η Σοφία η Μήτρου όμως έχει γενέθλια σύντομα και θα φάμε τούρτα. Και πού θα κάνεις τα γενεθλιάκια σου? Θα κάνω διακοπές, λέω, στην Κέρκυρα με το καλό. Η εξυπνάδα πάντα θριαμβεύει. Δεν πάτησε σκιά με το καλό, λέω εγώ πρώτα. Βαράει ο ήλιος. Βαράει. Θα πείτε κι άλλα. Να γνωρίσει το γαμπρό της αγαπημένης